Είμαστε στο τροπικό νησάκι Λιαγκράντζι και κάνουμε unboxing ένα μικρόφωνο. DJI Mic Mini. Είχαμε πρόβλημα. Έχουμε αγοράσει ακριβώς το ίδιο μικρόφωνο προηγουμένως και είχαμε ένα προβληματάκι. Η συγκεκριμένη βάση, το receiver δηλαδή, με το οποίο συνδέονται τα δύο μικρόφωνα που έχουμε αγοράσει στο παρελθόν, αυτά τα δύο, που είναι ακριβώς ίδια με αυτό εδώ, η βάση είχε κάποιο πρόβλημα. Δεν ξέρουμε ακριβώς τι πρόβλημα είχε, αλλά σταμάτησε να ανάβει. Πανικοβληθήκαμε, λέμε χάλασε, δεν έχουμε μικρόφωνα. Είναι τα μόνα μας καλά μικρόφωνα. Και τελικά τι έγινε, αφού αγοράσαμε αυτό και συνειδητοποίησε η βάση ότι έχουμε καινούριο, ζήλεψε και άρχισε να λειτουργεί πάλι. Ναι, Τέλειο. λίγο πριν έρθουμε στο νησάκι, λέμε εδώ δεν θα βρούμε μικρόφωνο. Αγοράζει ο Κωνσταντίνος το καινούριο μικρόφωνο. Μαζεύουμε τα πράγματά μας έτσι για πλάκα. Λέει, ας ρίξω μια ματιά στο προηγούμενο. Και τι συνειδητοποιούμε. Τι αστείο, η πλάκα, πολύ ότι καλή. λειτουργούσε το μικρόφωνο. Σε κάθε περίπτωση, αν χάλασε μία φορά, θα ξαναχαλάσει. Οπότε έχουμε λοιπόν το εφεδρικό. Το καλό είναι ότι διαβάσαμε ότι η βάση αυτή, δηλαδή το receiver που έχει εδώ μέσα στο καινούριο μικρόφωνο, θα λειτουργεί και με τα παλιά μας μικρόφωνα. Άρα τι θα έχουμε τώρα, τα δύο παλιά μικρόφωνα που λειτουργούν κανονικά, συν ένα καινούριο μικρόφωνο, γιατί αγοράσαμε μόνο ένα, καθώς θέλαμε κυρίως το receiver να πούμε την αλήθεια. Και τώρα θα έχουμε δύο βάσεις, δύο receiver δηλαδή, και τρία μικρόφωνα. Για να το ανοίξουμε λοιπόν, κόστησε 92 ευρώ. Είναι λίγο τσιμπημένες εδώ οι τιμές. Κανονικά θα έπρεπε να είναι πιο οικονομικό, αλλά εδώ στην Βραζιλία υπάρχουν πολύ υψηλοί φόροι και γι' αυτό πολλοί πηγαίνουν στην Παραγουάη και ψωνίζουν. Αλλά εμείς δεν προλαβαίναμε να πάμε τώρα στην Παραγουάη. Θα πάμε στην Παραγουάη σε μερικές εβδομάδες. Έχει θήκη αυτό. Ναι, έχει μια πολύ ωραία θήκη που δεν χρησιμοποιούμε ποτέ εμείς. Το προηγούμενο δεν είχε όμως. Το προηγούμενο έχει μεγάλη θήκη και δεν τη χρησιμοποιούμε γιατί είναι τεράστια. Αυτή η θήκη είναι χαριτωμένη. Ναι, μια χαρά. Αλλά δεν έχει αυτή την βάση φόρτισης, έτσι. Και πού θα το φορτίσουμε. Διαφορετικό. Οκ. Μου κάνει εντύπωση αυτό. Κοίτα να Πάντως δεις. δεν βάλαμε μυαλό, αγοράσαμε ακριβώς το ίδιο μικρόφωνο. Κατά τα άλλα μας άρεσε. Κοίταξε, να πω την αλήθεια τώρα που το κοιτάω, ουσιαστικά θα μας βολέψει αυτή η θικούλα. Γιατί αυτή η θικούλα είναι πιο μικρή. Η μεγάλη την αφήναμε συνέχεια σπίτι, δεν τη θέλαμε. Εδώ λες να χωρέσει και αυτό. Μπορεί να χωρέσει. Τέλος πάντων, για να το ανοίξουμε λοιπόν, να δούμε τι έχει μέσα. Έχει ένα μικρόφωνο μόνο, για να το βγάλουμε από τη θήκη του. Είναι αυτό εδώ. Είναι της DJI Mini Mic. Το βάζεις δηλαδή έτσι στην μπλούζα σου. Τώρα, άμα δεν θέλεις να το βάλεις εδώ και θέλεις να το βάλεις σε κανένα περίεργο σημείο, υπάρχουν και κάποια μαγνητάκια κανονικά μέσα. Τώρα τα ψάχνω. Εδώ είναι κανονικά. Συνέχεια. Ναι. Είναι συνέχεια Από εδώ και από εκεί. Αυτά είναι. Δεν είναι, όχι. Όχι, αυτό είναι κάτι άλλο. Είναι συνήθως κολλημένα κάπου και δεν μπορείς να τα ξεκολλήσεις. Να τα. Ναι, Να τα. παντού τα βρίσκουμε, από εδώ και από εκεί. Ωραία, προσπάθησε να τα ξεκολλήσεις τώρα. Δεν μπορώ. Μόνο στο πλάι. Κανονικά πάντως μπορείς να βάλεις ένα μέσα από την μπλούζα σου και το άλλο έξω από την μπλούζα σου και κολλάνε το ένα πάνω στο άλλο. Να το μαγνητάκι και να ρωτιόμαστε. Τέλεια. Λοιπόν, έρχεται με αυτό που λέγεται dead cat, που σημαίνει νεκρή γάτα. Εν τω μεταξύ Δεν μου είναι αρέσει πάρα το πολύ. όνομα. Εντάξει, δεν είναι τόσο καλό όνομα, αλλά είναι πάρα πολύ μαλακό. Δεν ξέρω, όποιος θέλει μπορεί να το δοκιμάσει. Όντως, Και θα θυμίζει καταλάβει τη Λούση. μας θυμίζει τη γάτα μας. Η Λούση. Λοιπόν, σε κάθε περίπτωση αυτό μπαίνει γιατί όταν φυσάει, αυτό παγιδεύει τέλος πάντων τα κύματα, τα ηχητικά και έτσι δεν ακούγεται αυτό το τέλος πάντων ο έντονος άνεμος, τα παράσιτα. Παράσιτα. Ναι, παράσιτα. Τέλος πάντων, αυτό είναι λίγο δύσκολο να μπει, τουλάχιστον τις πρώτες φορές. Προσπαθείς και λες, τι γίνεται, ρε παιδί μου. Αλλά τα καταφέρνεις. Στο τέλος τα καταφέρνεις, θα το κάνουμε αργότερα. Λοιπόν, σου στέλνουν ένα, το οποίο είναι γκρι, είναι λίγο πιο κομψό, πιο κυριλέ. Και ένα δεύτερο, το μαύρο, που ίσως δεν είναι τόσο κυριλέ, γιατί είναι λίγο πιο, ας πούμε. Να, δείτε εδώ. Το ένα είναι λίγο πιο σημαζεμένο, αυτό είναι λίγο πιο. Το μαύρο είναι πιο ωραίο. Πάντως, Γιατί είναι πιο διακριτικό. Νομίζω ότι έχει διαφορά. Έχει να κάνει με το πόσο έντονος είναι ο άνεμος. Τώρα δεν θυμάμαι ποιο είναι το πιο light και ποιο είναι το πιο βαρύ, αλλά άμα ψάξουμε τις οδηγίες, το ένα είναι για όταν φυσάει πολύ και το άλλο όταν δεν φυσάει τόσο πολύ. Εντάξει, μπορεί να το κάνει κάποιος και για στιλιστικούς λόγους. Σου λέει δεν ταιριάζει αυτό με τα ρούχα μου, θα βάλω αυτό. Όπως και να έχει, τέλος, να δούμε τι άλλο έχει μέσα αυτό το πακέτο. Έχει. Λοιπόν, έχει αυτό το καλώδιο, μάλλον αυτά τα δύο καλώδια. Το ένα πρέπει να είναι για να συνδέσεις τη συσκευή σου με άλλη συσκευή που παίρνει τέτοια θύρα, 3,5 mm μάλλον, για να τα συνδέσεις απευθείας με κάποια κάμερα ίσως, το μικρόφωνο να τραβάει απευθείας. Και δύο καλώδια, τα οποία, μάλλον ένα καλώδιο. Δεν είχαμε τέτοια καλώδια. Μόνο 10.000. Χρήσιμο λοιπόν, από ό,τι βλέπουμε είναι USB-A σε USB-C, τα δύο αυτά USB-C, δεν ξέρω γιατί δύο. Η αλήθεια είναι ότι χρειαζόμουν ένα τέτοιο. Υπάρχει αυτή η βάση, η οποία είναι πολύ χρήσιμη, είναι το receiver, εντάξει δεν είναι βάση, είναι το receiver για να μπορέσουμε να συνδέσουμε οποιοδήποτε μικρόφωνο με αυτό. Από τα προηγούμενα μας, σε περίπτωση που αυτό Τα μπερδέψαμε σταματήσει μεταξύ να ποιες δεν λειτουργεί. είναι. Όχι, δεν τα έχουμε μπερδέψει. Εξακολουθεί να είναι εδώ. Εντάξει, τα παλιά ούτως ή άλλως έχουν το σκουφάκι τους, το dead cat, την νεκρή γάτα.
κάρτα πάνω. Εντάξει, αυτή είναι η μετάφραση τέλος πάντων. Και αυτό εδώ το καινούριο μικρόφωνο θα μας εξυπηρετήσει. Απλώς εγώ αναρωτιέμαι, εφόσον δεν υπάρχει βάση φόρτισης σε αυτό το καινούριο, πώς ακριβώς θα το κάνουμε. Εν τω μεταξύ, μόλις άνοιξα κάτι και συνειδητοποίησα ότι υπάρχει. Πάνω που το έλεγα. Πάνω που το έλεγα. Κοιτάξτε τώρα διαφορά. Το προηγούμενο μικρόφωνο, τα προηγούμενα μικρόφωνα που έχουμε φορτίζουν εδώ μέσα. Δηλαδή, αυτό εδώ το receiver μπαίνει εδώ μέσα. Αν κοιτάξουμε μέσα στη θήκη, βλέπουμε ότι υπάρχουν κάτι μεταλλικά μπιρμπιλάκια, ας πούμε. Βάζεις μέσα εδώ πέρα το receiver, βάζεις μέσα τα μικρόφωνα και μετά τα φορτίζεις πολύ απλά συνδέοντας αυτό εδώ, αυτό το κουτί, αυτή τη θήκη με το ρεύμα, με ένα powerbank, με την πρίζα, με ό,τι θέλεις. Εδώ πέρα υπάρχει USB-C και φορτίζουν εδώ μέσα. Τώρα αυτό δεν ήρθε με καινούρια συσκευή για να το φορτίζεις εκεί μέσα, ήρθε με αυτή τη μικρή βασούλα. Καλύτερα. Ναι, και έτσι βάζεις απευθείας το μικρόφωνο από τη βάση κάπως εδώ υποθέτω. Θα πρέπει να βγάλουμε το από κάτω. Περίμενε, το βρήκα. Πρόσεξε. Αυτό εδώ είναι για να φορτίσεις απευθείας εδώ το receiver, από ό,τι φαίνεται. Και αυτό το μικροφωνάκι, που είναι μόνο του πλέον, δεν είναι ζευγάρι όπως τα άλλα που έχουμε πάρει προηγουμένως, μπαίνει πάνω στη βάση, τσουπ, μαγνητική κιόλας. Συγγνώμη, είναι μόνο ένα. Είναι μόνο ένα, ναι, γιατί ήταν πιο φθηνό. Λέμε, αφού έχουμε δύο μικρόφωνα που δουλεύουν, εμείς το θέμα ήταν το receiver να πάρουμε. Οπότε έχουμε δύο μικρόφωνα που δουλεύουν μια χαρά εδώ. Έχουμε ένα τρίτο μικρόφωνο που δουλεύει μια χαρά εδώ. Και τώρα αυτό το receiver θα αντικαταστήσει το άλλο μόλις το άλλο ταυτίσει εντελώς, γιατί από ό,τι φαίνεται έχει αρχίσει να μην δουλεύει. Τελικά λοιπόν ανακαλύψαμε γιατί υπάρχει ένα καλώδιο με δύο USB-C, είναι για να φορτίζουν ταυτόχρονα αυτές οι δύο συσκευές. Άρα εσείς τι θα προτιμούσατε, να έχετε αυτή τη θικούλα να τα βάζετε εδώ μέσα και να τα φορτίζετε, αλλά να κουβαλάτε αυτή την κουμούτσα, ή να έχετε αυτή τη βασούλα και αυτό εδώ το receiver και να φορτίζετε ταυτόχρονα δύο συσκευές και αν έχετε δεύτερο μικρόφωνο, απλώς να βγάζετε αυτό και μετά να βάζετε το άλλο εδώ και να το φορτίζετε έτσι. Εσύ τι προτιμάς? Εγώ νομίζω ότι προτιμάω αυτό, γιατί φοβάμαι ότι θα τα χάσω άμα δεν τα έχω εδώ μέσα. Και το να τα έχω εδώ μέσα, ιδίως όταν κάνουμε tour με βάρκα, πεζοπορία, πάνε από εδώ, πάνε από εκεί. Και δεν ξέρω, μπορεί να πεταχτεί ένα από εδώ και ένα μικροφωνάκι. Άντε, γεια. Το βάζεις εδώ μέσα και ξεμπέρδεψες.